Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτές τις υπέροχες ατομικές παύλοβα. Πρόκειται για μαρέγκα γεμισμένη με βελούδινη lemon curd, δηλαδή κρέμα λεμονιού, και γαρνιρισμένη με σαντιγί και διάφορα φρούτα εποχής. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Επειδή η διαδικασία για την παρασκευή της μαρέγκας δεν πρέπει να διακοπεί για κανέναν λόγο, θα πρέπει να κάνουμε μια σοβαρή προετοιμασία και θα ξεκινήσουμε με ένα κουπάτ ή ένα ποτήρι, όπου θα πάρετε μια λαδόκολλα και με ένα μολυβάκι θα χαράξετε κύκλους για να βγάλουμε όλα τα κομμάτια κατά το δυνατόν ομοιόμορφα. Αφού σχεδιάσουμε, θα γυρίσουμε την λαδόκολλα από την ανάποδη, ώστε να μην έρχεται η μαρέγκα σε επαφή με το μολύβι. Οπότε θα έχουμε λοιπόν αυτή εδώ την εικόνα και όπως σας είπα θα γυρίσουμε τη λαδόκολλα από την ανάποδη, ώστε η μαρέγκα να μην έρθει σε επαφή με τον γραφίτι. Θα χρειαστούμε 5 πολύ μεγάλα αυγά, όπου θα χωρίσουμε τους κρόκους από τα ασπράδια. Οι κρόκοι θα μπουν σε μία κατσαρόλα, ενώ τα ασπράδια σε ένα μπολ ή σε κάδο κουζινομηχανής, ανάλογα πώς έχετε επιλέξει να φτιάξετε την μαρέγκα σας. Εγώ τη φτιάχνω στην κουζινομηχανή, αλλά επειδή καταλαβαίνω ότι μπορεί να μην υπάρχει κουζινομηχανή σε όλα τα νοικοκυριά, γι' αυτό το λόγο σήμερα θα σας την φτιάξω με το μιξεράκι χειρός. Άρα λοιπόν τα ασπράδια μου σε ένα μπολ. Δεν μας απασχολεί αν λίγο ασπράδι μείνει μαζί με τον κρόκο. Μας απασχολεί όμως το ανάποδο, δηλαδή δεν θέλουμε καθόλου κρόκο να πέσει μέσα στο ασπράδι μας. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο με 5 αυγά. Εδώ λοιπόν έχουμε 5 κρόκους και εδώ έχουμε τα 5 ασπράδια. Αν προτιμάτε να ζυγίσετε τα ασπράδια, χρειαζόμαστε 150 γραμμάρια. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε είναι, θα προσθέσουμε μία πρέζα αλάτι, 2 βανιλίνες, μία με 2 κουταλιές της σούπας χυμό λεμονιού και θα ξεκινήσουμε να χτυπάμε με ένα μιξεράκι χειρός, ενσωματώνοντας σταδιακά 150 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη. Αφού λοιπόν έχουμε μια σφιχτή μαρέγκα, θα προσθέσουμε σταδιακά, κοσκινίζοντας, 150 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Προσθέσαμε τη μισή, θα συνεχίσουμε το χτύπημα και στη συνέχεια θα προσθέσουμε την υπόλοιπη μισή. Και η μαρέγκα μας είναι έτοιμη. Εδώ τώρα θέλουμε γρήγορες κινήσεις. Θα πάρουμε τη μαρέγκα μας και θα την αδειάσουμε σε ένα κορνέ ζαχαροπλαστικής. Αν δεν έχετε κορνέ ζαχαροπλαστικής, μπορείτε αυτή τη διαδικασία να την κάνετε και με ένα κουτάλι. Να σχηματίσετε δηλαδή τις βάσεις για την παύλοβα στο ταψί σας, αδειάζοντας με ένα κουτάλι μικρές ποσότητες της μαρέγκας.
Για αρχή ξεκινάω με αυτή την ποσότητα. Να κόψω εδώ και την άκρη. Θα φέρουμε κοντά το ταψί μας. Και θα σχηματίσουμε τις ροζέτες με ένα βαθούλωμα στη μέση. Έχουμε ήδη φτιάξει 16 κομμάτια και έχει μείνει και περίπου η μισή, δηλαδή συνολικά θα βγάλουμε περίπου στα 30 κομμάτια. Όπως βλέπετε έχω λίγο ανασηκώσει τα τυχώματα. Θα βάλουμε αμέσως τη λαμαρίνα στο φούρνο, στον αέρα, μεσαίας χαρά, στους 100 με 120 βαθμούς Κελσίου ανάλογα με το φούρνο. Και θα ψήσουμε για μια μισή ώρα. Προσοχή, μετά από μια μισή ώρα θα σβήσουμε το φούρνο και θα αφήσουμε τη λαμαρίνα μέσα στο φούρνο για 15 λεπτά. Στη συνέχεια θα ανοίξουμε λίγο την πόρτα του φούρνου και θα αφήσουμε τις μαρέγκες να έρθουν σε θερμοκρασία δωματίου σχεδόν μέσα στο φούρνο. Αν δεν κάνετε αυτή τη διαδικασία, οι μαρέγκες θα θρηματίζονται. Εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε την Lemon Curd, τη γλυκιά κρέμα λεμονιού, για την οποία θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη, την οποία έχουμε τοποθετήσει σε ένα οικιακό μπλεντεράκι, και θα προσθέσουμε ξύσμα από ένα μεγάλο ακέρωτο ακέρωτο και πολύ καλά πλυμμένο λεμόνι. Μπορείτε να πάρετε το ξύσμα με το μαχαίρι, όπως το παίρνω εγώ, ή μπορείτε να πάρετε το ξύσμα στον τρίφτη. Γενικά μπορείτε απλά να τρίψετε στον τρίφτη τη φλούδα, να πάρετε το ξύσμα και να συνεχίσετε τη διαδικασία παραλείποντας το στάδιο που σας δείχνω. Εγώ όμως το θεωρώ σημαντικό γιατί αρωματίζεται πάρα πολύ καλά η ζάχαρη. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε είναι θα κλείσουμε το μπλεντεράκι, θα το θέσουμε σε λειτουργία ώστε να τρίψουμε τη φλούδα του λεμονιού μαζί με τη ζάχαρη και να απορροφηθούν όλα τα αιθέρια έλαια στη ζάχαρη. Μετά από αρκετό χτύπημα λοιπόν έχουμε αυτή την εικόνα, δείτε πως έχει αλλάξει το χρώμα της ζάχαρης. Αυτό το θεωρώ πολύ σημαντικό για να έχουμε πραγματικά ένα ωραίο άρωμα στην κρέμα μας. Να έχουμε δηλαδή ζάχαρη αρωματισμένη με αιθέρια έλαια από τη φλούδα του λεμονιού. Εδώ έχουμε τους 5 κρόκους στην κατσαρόλα και το μιξεράκι χειρός με το οποίο χτυπήσαμε τη μαρέγκα. Αυτό το οποίο θα κάνουμε λοιπόν τώρα είναι να χτυπήσουμε και τους κρόκους ενσωματώνοντας σταδιακά αυτά τα 200 γραμμάρια αρωματισμένης ζάχαρης. Και θα προσθέσουμε και ένα καψάκι βανιλίνης. Θα συνεχίσουμε το χτύπημα μέχρι να ασπρίσουν οι κρόκοι. Αυτή είναι η εικόνα λοιπόν, έχουν ασπρίσει οι κρόκοι. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε 180 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό λεμονιού.
και με ένα φουέγ, με ένα σύρμα θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Και τώρα θα τοποθετήσουμε πάνω στην εστία σε μέτρια φωτιά και ανακατεύοντας διαρκώς θα περιμένουμε μέχρι το μείγμα να έρθει σε βρασμό. Ανακατεύουμε διαρκώς προσέχοντας τα άκρα και θα περιμένουμε μέχρι το μείγμα να έρθει σε βρασμό. Αν κάτι σας ξεφύγει και δείτε κομμάτι αυγού ψημένο, μην ανησυχήσετε, ούτως ή άλλως στη συνέχεια θα περάσουμε την κρέμα από σίτα. Η κρέμα, όπως βλέπετε, έχει έρθει σε βρασμό και έχει κάπως δέσει, οπότε σβήνουμε την εστία και αποσύρουμε. Θα προσθέσουμε σταδιακά και θα ενσωματώσουμε 125 γραμμάρια παγωμένο βούτυρο. Το βούτυρο έχει διαλυθεί και η λεμονόκρεμα είναι έτοιμη, μένει μόνο να την περάσουμε από μια σίτα ώστε να είναι 100% λία και βελούδινη. Θα βιάσουμε λοιπόν την κρέμα σε ένα σουρωτήρι, σε μια σίτα. Και στο σουρωτήρι θα μας μείνει ξύσμα λεμονιού και ενδεχομένως αυγό που πρόλαβε να ανεβάσει θερμοκρασία και να ψηθεί. Αυτό δεν το θέλουμε μέσα στην κρέμα μας. Αυτή είναι η λεμονόκρεμα, βελούδινη. Μη σας ξεγελά που φαίνεται ρευστή. Όταν παγώσει το βούτυρο η κρέμα θα δέσει. Θα καλύψουμε με μια διάφανη μεμβράνη, την οποία όμως θα ακουμπήσουμε στην επιφάνεια της κρέμας ώστε να μην σχηματίσει κρούστα. Και θα αφήσουμε την κρέμα να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Και εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε λίγη σαντιγί. Έχουμε εδώ 350 γραμμάρια κρέμα γάλακτος παγωμένη από το ψυγείο, 35% τουλάχιστον λιπαρά. Θα προσθέσουμε μία βανιλίνη και θα χτυπήσουμε με ένα μιξεράκι χειρός σε σφιχτή σαντιγί, ενσωματώνοντας περίπου στα 80 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Μπορείτε αντί για κρέμα γάλακτος να χρησιμοποιήσετε φυτική σαντιγί. Επίσης μπορείτε να βάλετε περισσότερη ή λιγότερη ζάχαρη άχνη ή και καθόλου και να κάνετε τη σαντιγί τελείως άγλικη. Όμως επειδή εμείς θα χρησιμοποιήσουμε σαν γέμιση την κρέμα λεμονιού, καλό είναι η σαντιγί να είναι λίγο γλυκιά. Πάμε λοιπόν να χτυπήσουμε ενσωματώνοντας σιγά σιγά τη ζάχαρη. Και η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Θα την βάλουμε σε ένα κορνέ ζαχαροπλαστικής για να μπορούμε να γαρνίρουμε την παύλοβα. Εδώ λοιπόν έχουμε τις μαρέγγες έτοιμες ψημένες και εδώ έχουμε τη βελούδινη κρέμα λεμονιού που ετοιμάσαμε. Εσείς μπορείτε αντί για κρέμα λεμονιού να χρησιμοποιήσετε κρέμα πατισερή, μαρμελάδα ή οποιαδήποτε άλλη κρέμα της επιλογής σας. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνω είναι να πάρω κρέμα λεμονιού και να γεμίσω τις μαρέγγες. Γι' αυτό άλλωστε κάναμε και το βαθούλωμα στο κέντρο.
Θα γαρνίζουμε από πάνω με λίγη σαντιγί. Σαντιγί μπορείτε να βάλετε απλά μια μικρή ροζέτα ή να καλύψετε και όλη την επιφάνεια, ανάλογα πώς σας αρέσει. Και μπορούμε να διακοσμήσουμε με κάποιο γλυκό του κουταλιού, παραδείγματος χάρη γλυκό βύσσινο, ή να χρησιμοποιήσουμε φρέσκα φρούτα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω κάποια μούρα λοιπόν. Θα χρησιμοποιήσω λίγα blueberries. Και μερικά currants, τα οποία τα τρώμε πάρα πολύ στην Αγγλία, αλλά ακόμα δεν έχω μάθει το ελληνικό τους όνομα. Αυτά χρησιμοποιούνται πάρα πολύ στην αγγλική, στη βρετανική γενικότερα κουζίνα, και τα χρησιμοποιούμε και αποξηραμένα. Είναι κάτι αντίστοιχο με τις ελληνικές σταφίδες. Στην Ελλάδα παραπέμπουν σε Χριστούγεννα λόγω του κόκκινου χρώματος. Τώρα που το σκέφτομαι, νομίζω ότι τα currants στα ελληνικά τα λέμε φραγκοστάφυλλα. Θα διακοσμήσουμε λοιπόν αναλόγως των υλικών που έχουμε στη διάθεσή μας, αναλόγως των γεύσεων που μας αρέσουν και φυσικά αναλόγως των δεξιοτήτων που έχετε, γιατί δεν έχουμε προφανώς, στην διακόσμηση. Πάμε λοιπόν τώρα να πάρουμε 2 ατομικές παύλοβες, να τις βάλουμε σε ένα ωραίο πιάτο. Αυτές εδώ, για να μην σας κουράζω με όλα, να σας δείξω για 2 συγκεκριμένα. Μπορούμε να βάλουμε και λίγα έξτρα φρούτα στο πιάτο μας και μπορούμε επίσης να γαρνίρουμε με βρώσιμα άνθη. Εδώ βλέπετε πανσέ και εδώ διάφορα αποξηραμένα βρώσιμα, επαναλαμβάνω, άνθη. Θα χρησιμοποιήσω και βρώσιμα τριαντάφυλλα. Εδώ θα βάλω ένα. Νομίζω ότι είμαστε καλά, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω από τη διακόσμηση. Το μόνο που μπορούμε επιπλέον είναι να πασπαλίσουμε με λίγη ζάχαρη άχνη. Και όπως σας είπα, λίγη ζάχαρη άχνη. Και η Παρασκευή μας είναι έτοιμη. Παύλοβα λοιπόν, ατομική, με βελούδινη κρέμα λεμονιού και φρούτα εποχής, μούρα. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.